Ψαλτήριον τερπνών. Το ύφος, το ήθος και ο ήχος. Χρώματα τέχνης απαράμιλης, διάκονη αναλογίου εκλεκτή, πνοές ενετικές, φωνές που ουρανοδρομούν. Ψαλτήριον τερπνών, μια εκπομπή για την μουσική των αγγέλων, την θεόσδοτη βυζαντινή μουσική. Επιμελείται και παρουσιάζει ο πρωτοψάλτης και καθηγητής βυζαντινής μουσικής, Πέτρος Νικήτας. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι του ραδιοφωνικού σταθμού της Ιεράς Μητροπόλεως Ορών και Νιγρίτης, Ράδιο Κιβωτός του 99,2 FM και στην εκπομπή Ψαλτήριων Τερπνών του πρωτοψάλτιου καθηγητού Βυζαντινής Μουσικής Πέτρου Νικήτα. Να σας υπενθυμίσουμε πως μπορείτε να μας ακούτε και διαδικτυακά στο site της Μητροπόλεως μας www.imsn.gr. Μπορείτε επίσης να μας ακούτε και διαμέσου YouTube γράφοντας τη φράση της εκπομπής Ψαλτήριων Τερπνών. Κυρίες και κύριοι, στην σημερινή εκπομπή θα συνεχίσουμε την ανασκόπησή μας στο τυπικό της εκκλησιαστικής βυζαντινής μουσικής. Να τονίσουμε σε αυτό το σημείο, φίλες και φίλοι, όπως και έχουμε πει και στις προηγούμενες εκπομπές, πως το τυπικό είναι αναπόσπαστο κομμάτι ενός ιεροψάλτη και θα πρέπει κάποιος που υπηρετεί το Ιερό Αναλόγιο να το γνωρίζει πολύ καλά. Συνεχίζουμε τώρα, φίλες και φίλοι, με την επιλίχνιο ευχαριστία. Η επιλίχνιος ευχαριστία, το φως ηλαρών, λέγεται εις πάντας τους εσπερινούς άνευ ουδεμιάς εξαιρέσεως και εις μεν τους άνευ εισόδου εσπερινούς και εις τους μετεισόδου εάν εισοδεύσει εις ιερεύς μόνος ή μεταδιακόνου, το φως ηλαρών αναγινώσκεται χύμα υπό του προεστώτος ή του αναγνώστου. Εάν όμως εισοδεύουν δύο ή περισσότεροι ιερείς, ψάλουν αυτοί των ύμνων εν το μέσο του ναού. Από δε των λέξεων ελθόντες επί την ηλίων δύσιν ο διάκονος, θυμιά τον αρχιερέα, εάν χωροστατεί, και τας δεσποτικάς εικόνας και εισέρχεται εις το ιερόν. Από δε των λέξεων υμνούμεν πατέρα, ιών, οι ιερείς αναδύο υποκλεινόμενοι πρώτου θρόνου εισέρχονται εις το ιερόν, του διακόνου θυμιώντος αυτούς και ιστάμενοι περί την Αγίαν Τράπεζαν ψάλουν το υπόλοιπον του ύμνου. Εάν όμως πρόκειται να ψαλεί μέγα προκείμενον, οι ιερείς ψάλουν το φως ηλαρών εν το μέσο του ναού μέχρι τέλους, αφού δε ψάλουν και το προκείμενον άπαξ, εισέρχονται εις το ιερόν. Δυνατόν επίσης εις πανηγυρικούς εσπερινούς να ψαλεί το φως ηλαρών με τα μέλους υπό των χωρών, έστω και αν εισοδεύει εις μόνον ιερεύς. Πηγαίνουμε τώρα, φίλες και φίλοι, στο προκείμενον του εσπερινού. Μετά την επιλίχνιον ευχαριστίαν ο διάκονος ή ο ιερεύς εκφωνεί εσπέρας προκείμενον και ψάλεται το προκείμενον του εσπερινού. Περί του τρόπου ψαλμοδίας του προκειμένου. Εάν εισόδευσαν δύο ή περισσότεροι ιερείς, ψάλουν αυτοί πρώτοι το προκείμενον και έπειτα επαναλαμβάνουν αυτό οι ψάλτε μετά των στίχων αυτού. Καθόλας τας ημέρας του έτους ψάλλονται κατά κανόνα τα εν το ορολογείο προκείμενα της εβδομάδος. Υπάρχουν όμως οι κάτωθοι εξαιρέσεις. Εις τους πρώτους μεθεόρτους εσπερινούς των δεσποτικών εορτών ψάλλονται τα λεγόμενα μεγάλα προκείμενα, της Θεός Μέγας και ο Θεός ημών εν το ουρανό και εν τη γη. Το μεν πρώτο εις τας εορτάς των Χριστουγέννων, του
Πάσχα, του Θωμά και της Πεντηκοστής. Το δε δεύτερο εις τας εορτάς των Θεοφανίων, της Αναλήψεως, της Μεταμορφώσεως, αλλά και της Υψώσεως. Εν εσπέρα Σαββάτου όμως ψάλεται ανταυτόν το «Ο Κύριος ευασίλευσεν». Εις τους εσπερινούς των Κυριακών της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, από της Κυριακής της Τυρινής μέχρι της Πέμπτης Κυριακής των Ιστιών, ψάλλονται εναλλάξ τα μεγάλα προκείμενα, μη αποστρέψεις και έδωκας κληρονομίαν. Κατά τας καθημερινάς της Μεγάλης Τεσσαρακοστής λέγονται συνήθως σχήμα τα εν το τριωδίο πρώτων καθημέραν αναγνωσμάτων υπάρχοντα προκείμενα. Εις όλους τους εσπερινούς της διακαινησίμου εβδομάδος ψάλλονται τα εν το πεντηκοσταρίο διεκάστην ημέραν υπάρχοντα μεγάλα προκείμενα. Κατά την μοναχικήν τάξην εις νηστήμους ημέρας εκτός της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, αντί του προκειμένου της ημέρας ψάλλεται το Αλληλούια με τα καταλήλων διεκάστην ημέραν στίχων ευρισκομένων εν το ορολογείο. Τούτο δεν τηρείται εις τους ενοριακούς ναούς. Τη Κυριακή όμως και την Παρασκευή εσπέρας ψάλλεται και εν τη περιπτώσει ταύτη το προκείμενον της ημέρας. Το Αλληλούια με τα νεκροσίμων στίχων ψάλλεται αντί του προκειμένου και εις τους εσπερινούς των 2 ψυχοσαββάτων, Απόκρεο και Πεντηκοστής. Τούτο τηρείται και στις ενορίες. Πηγαίνουμε τώρα στα αναγνώσματα του εσπερινού. Εις τους εσπερινούς των δεσποτικών και των θεομητορικών εορτών και των επισήμων Αγίων αναγινώσκονται μετά το προκείμενον 3 αναγνώσματα εκ της Παλαιάς Διαθήκης. Προ εκάστου αναγνώσματος, ο αναγνώστης εκφωνεί τον τίτλον αυτού, παραδείγματος χάρη γενέσεως το ανάγνωσμα, ο δε διάκονος εκφωνεί Σοφία πρόσχομεν, και τότε ο αναγνώστης αναγινώσκει το κείμενον του αναγνώσματος. Αναγνώσματα εκ της Παλαιάς Διαθήκης υπάρχουν και εις τους εσπερινούς των καθημερινών της Μεγάλης Τεσσαρακοστής και της Μεγάλης Εβδομάδος. Εις τους εσπερινούς των εορτών των Αποστόλων Πέτρου και Παύλου, 29 Ιουνίου, Ιωάννου του Θεολόγου, 26 Σεπτεμβρίου και 8 Μαΐου, και Ανδρέου του Πρωτοκλήτου, 30 Νοεμβρίου, αναγινώσκονται περικοπέ εκ των καθολικών επιστολών, μετά δε των τίτλων εκάστης εξ αυτών, ο διάκονος εκφωνεί πρόσχομεν, Σοφία πρόσχομεν. Πηγαίνουμε τώρα στις δεήσεις. Μετά τα αναγνώσματα, η ελήψη τιούτων ευθύς μετά το προκείμενον, εάν έχει προηγηθεί είσοδος, απαγγέλλεται υπό του διακόνου η εκτενής δεήσεις, είπομεν πάντες κτλ. Ο δε ιερεύς, αφού είπε την ευχήν της εκτενούς Κύριο Θεός ημών, την εκτενή ταύτην οικεσίαν πρόσδοξη, εκφωνεί ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις. Μετά τούτο, ο προεστός ή ο αναγνώστης λέγει την ευχήν καταξίωσον Κύριε εν τη εσπέρα ταύτη. Εις τους άνευ εισόδου όμως εσπερινούς, ευθύς μετά το προκείμενον, λέγεται το καταξίωσον Κύριε, η δε εκτενής λέγεται εις το τέλος του εσπερινού. Μετά το καταξίωσον, ο διάκονος λέγει «Πληρώσομεν την εσπερινήν δέησιν» κτλ. Ο δε ιερεύς εκφωνεί «Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις». Μεθό ευλογεί των λαών λέγον «Ειρήνη πάση» και ο χορός αποκρίνεται και το πνεύμα σου. Ο διάκονος τας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομεν. Ο χορός σύ Κύριε και ο ιερεύς λέγει την ευχήν της κεφαλοκλησίας και εκφωνεί «Ή το κράτος της βασιλείας σου ευλογημένον». Πηγαίνουμε τώρα στην λυτή και στην αρτοκλασία. Εις τους μεγάλους εσπερινούς των Αγρυπνιών, μετά την εκφώνηση ή το κράτος της βασιλείας σου, τελείται κατά την αρχαίαν τάξην η λυτή ως εξής.
Ψαλωμένων των ιδιομέλων της λυτής, ο διάκονος κρατών το θυμιατήριον και οι ιερείς κρατούντες λαμπάδας και την εικόνα της εορτής ή του Αγίου, εξέρχονται δια της βορείας πύλης του ιερού εις τον Κυρίως ναόν και εκείθεν εις τον άρθικα. Ένθα, η εικόν αποτίθεται επί τετραποδίου, ο δε διάκονος θυμιά την εικόνα και των λαών. Πληρωθέντος δε των ιδιομέλων, λέγει ο διάκονος, το σώσον ο Θεός των λαών σου και τας λοιπάς δεήσεις, ως έχουν εν το μέγα ευχολόγιο. Ο δε ιερεύς λέγει, επάκουσον ημών ο Θεός, ειρήνη πάση. Ο διάκονος τας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομεν. Ο ιερεύς την ευχή δέσποτα πολυέλεα και μετά τούτο ψαλωμένων των αποστήχων επανέρχονται πάντες εις τον ναόν. Ως προς τα ψαλόμενα ιδιόμελα ισχύουν τα εξής. Κατά τας δεσποτικάς και θεομετωρικάς εορτάς ψάλλονται μόνον τα ιδιόμελα της εορτής, ενώ κατά τας μνήμας των Αγίων ψάλλεται πρώτον το ιδιόμελον του Αγίου του Ναού ή της Μονής και έπειτα τα ιδιόμελα της λυτής του τιμωμένου Αγίου. Το τελευταίον τούτο γίνεται και εις πάσαν άλλην περίπτωση. Διήν προβλέπεται λυτή και υπάρχει μόνον δοξαστικών διαναυτής, ως λόγου χάρη την Κυριακή της Απόκοριο, της Τυρινής κτλ. Σε αυτό το σημείο, φίλες και φίλοι, θα κάνουμε ένα μικρό μουσικό διάλειμμα και θα ξαναεπανέλθουμε στην εκπομπή Ψαλτήριων Τερπνών. Επανερχόμαστε, φίλες και φίλοι, στην εκπομπή Ψαλτήριων Τερπνών, όπου και συνεχίζουμε την αναφορά μας στο τυπικό. Συνεχίζουμε από εκεί που είχαμε μείνει, στην αρτοκλασία. Μη τελουμένης αγρυπνίας, ευθύς μετά την εκφώνηση ή το κράτος, ψάλλονται τα απόστιχα, τα δε ιδιόμελα της λυτής ψάλλονται στο μεσονεκτικόν. Εις τους ενοριακούς ναούς συνήθως δεν γίνεται λυτή εν το εσπερινό. Εάν όμως υπάρχει αρτοκλασία,
ψάλεται εν των ιδιομέλων της ηλιτής, συνήθως υπό του πρώτου των ιερέων, και οι ιερείς μετά του διακόνου εξέρχονται, ως ανωτέρω περιγράφει, δια του βορείου κλήτους και έρχονται στο μέσον του ναού. Ένθα ευρίσκεται η τράπεζα των άρτων. Εκεί ο διάκονος λέγει τα συνήθεις δεήσεις, ο δε ιερεύς τας ευχάς επάκουσον ημών ο Θεός και δέσποτα πολυέλαια. Μεθό, θυμιά σταυροειδός τους άρτους, ψάλλον το Θεοτό και Παρθένε, κατά την διακαινήσιμο εβδομάδα, σε αυτή την περίπτωση λέγεται το Χριστός Ανέστη. Μετά τούτο ο διάκονος λέγει του Κυρίου δεηθόμεν, ο χορός Κύριε ελέησον, και ο ιερεύς ευλογεί τους άρτους λέγον την ευχήν Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο ευλογήσας τους 5 άρτους εν διερήμου. Ήτα ψάλεται το πλούσιοι επτόχευσαν και επίνασαν, αναμίαν υπό του ιερέως και των χωρών και με ταυτό τα απόστιχα. Η ανωτέρω τάξη της ηλιτής μετά της αρτοκλασίας τηρείται εν της ενοριακής ναής. Ενή συνήθως δεν τυλείται ολονύκτιος αγρυπνία. Εν δεσμονές όμως τελουμένης αγρυπνίας, ενίοτε δε και εν της ενοριακής ναής, η μεν λιτή τελείται ως περιεγράφει ανωτέρω, η δε αρτοκλασία μετά τα απολυτίκια ως ακολούθως. Ψαλωμένου το τρίτον του απολυτικίου της αγωμένης δεσποτικής ή θεομητορικής εορτής ή εν μνήμη Αγίου του Θεοτό και Παρθένε, αντί του Θεοτοκίου του απολυτικίου, ο διάκονος θυμιά τους άρτους και ο ιερεύς λέγει την ευχήν της αρτοκλασίας. Μεθύν, οι χωροί ψάλουν 3 το ή το όνομα Κυρίου ευλογημένων. Μετά ο αναγνώστης των ψαλμών ευλογήσω τον Κύριον εν παντή καιρό, μέχρι του ούκα εστιν ιστέρημα της φοβουμένης αυτών. Οι χωροί το πλούσιοι επτόχευσαν 3 φορές. Μεθό ο ιερεύς ευλογεί των λαών λέγον, ευλογία Κυρίου και έλεος έλθει εφ' ημάς. Ακολουθεί ανάγνωσης, μεθύν άρχεται ο όρθρος δια του εξαψάλμου. Πηγαίνουμε τώρα στα απόστιχα. Τα απόστιχα κατά μεν τας καθημερινάς και καθόλας τας εορτάς είναι 3, κατά δε τα Σάββατα 4, κατά δε την διακαινήσιμον εβδομάδα και τα Σάββατα της Πασχαλίου περίοδου 5. 4 απόστιχα ψάλλονται και την Παρασκευή Εσπέρας, όταν το Σαββάτο ψάλλεται Θεός Κύριος. Επίσης, και όταν εν το μηναίο υπάρχει εκτός του δοξαστικού των αποστήχων και εν στιχερών, το οποίο ψάλλεται μετά τα απόστιχα της οκτωήχου. Το πρώτο των αποστήχων ψάλλεται άνευ στίχου. Τα δε λοιπά μετά των ειδικών διακάστην περίπτωσιν στίχων, άρχεται δε αυτόν, εάν μεν είναι 3 ή 5 ο πρώτος χορός, εάν δε είναι 4 ο δεύτερος χορός, ώστε το δοξαστικόν να είπει ο δεύτερος χορός. Ως προς τα ψαλόμενα ισχύουν γενικώς τα κάτωθι. Το Σάββατο Εσπέρας ψάλλονται μόνον τα αναστάσιμα απόστιχα. Κατά τα λοιπάς ημέρες της εβδομάδος ψάλλονται τα απόστιχα του μηναίου, εάν υπάρχουν, άλλος τα της παρακλητικής μετά των εν το ορολογείο στίχων, προσέ ήρα τους οφθαλμούς μου κτλ. Κατά τας καθημερινάς της εβδομάδος της Τυρινής και της Μεγάλης Τεσσαρακοστής ψάλλεται το εν το τριωδίο ιδιόμελον 2 φορές και το μαρτυρικόν άπαξ. Μετά των συνήθων στίχων, κατά δε τας καθημερινάς της Πασχαλίου περίοδου, τα εκ της παρακλητικής απόστιχα, ως διατάσσονται εν το Πεντηκοσταρίο. Κατά την διακαινήσιμον εβδομάδα και κατά τα 4 μετά την Κυριακή του Θωμά Σάββατα, ψάλλεται πρώτον το πρώτο αναστάσιμον απόστιχον του τυχόντος ήχου και με ταυτό τα 4 στιχηρά Πάσχα ιερών και τα λοιπά. Μετά των στίχων αναστείται ο Θεός.
κατά τας δεσποτικάς εορτάς και τας εκτός Κυριακής θεομητορικάς και μνήμας επισήμως εορταζομένων Αγίων, ψάλλονται τα απόστιχα αυτών, κατά δε τας προερτίους και μεθεόρτους ημέρας των δεσποτικών και θεομητορικών εορτών, ψάλλονται απόστιχα προεόρτια ή μεθεόρτα. Πηγαίνουμε τώρα, φίλες και φίλοι, στα δοξαστικά των αποστίχων. Ως προς τα δοξαστικά των αποστίχων ισχύουν γενικώς αυτά που προείπαμε, αλλά κατά τας εν Κυριακή θεομητορικάς εορτάς, κατά τας προεορτίους και μεθεόρτους Κυριακάς και κατά τας εν Κυριακή αποδόσεις δεσποτικών και θεομητορικών εορτών, ψάλλεται δόξα και νυν το ιδιόμελον της εορτής, εάν δεν τύχει και μνήμη Αγίου, λέγεται δόξα του Αγίου και νυν της εορτής. Κατά τας εν κοινή Κυριακή μνήμας Αγίων, δόξα του Αγίου και νυν Θεοτοκίων ομόηχων το δοξαστικό, εκ των ψαλωμένων το Σαββάτο εσπέρας. Εάν δε ο Άγιος δεν έχει δοξαστικών αποστίχων, ψάλλεται δόξα και νυν το Θεοτοκίων των αποστίχων του τυχόντος ήχου. Πηγαίνουμε τώρα, φίλες και φίλοι, στο νυν απολύς, το Τρισάγιον και τα πολιτίκια. Καθεκάστην εν το εσπερινό μετά το κενήν των αποστίχων, απαγγέλλεται υπό του προστότος ή του τελετουργούντος ιερέως το νυν απολύς των δούλων σου δέσποτα. Μετά τούτο, ο αναγνώστης λέγει το Τρισάγιον. Ο δε ιερεύς εκφωνεί το «Ό,τι σου εστίν η βασιλεία», έπειτα ψάλλονται τα πολιτίκια. Κατά την διακαινήσιμον εβδομάδα και στον εσπερινόν της αποδόσεως του Πάσχα, πάντα τα νοτέρο αντικαθίστανται δια του Χριστός Ανέστη, ψαλωμένου 3 μετά το Αναστάσεως ημέρα των αποστίχων, και ευθύς ακολουθεί η απόλυσης. Ως προς τα πολιτίκια ισχύουν γενικώς τα εξής. Το Σάββατο εσπέρας, εάν ο τυχόν Άγιος στερείται δοξαστικού, ψάλλεται μόνον το αναστάσιμον απολυτίκιον του τυχόντος ήχου. Δόξα και νυν το Θεοτοκίον αυτού. Εάν όμως ο Άγιος έχει δοξαστικόν, μετά το αναστάσιμον απολυτίκιον, ψάλλεται δόξα του Αγίου και νυν Θεοτοκίον ομόηχον το απολυτικίο εκ των ψαλωμένων το Σαββάτο εσπέρας. Εν προεορτίο ή μεθεόρτο Κυριακή, ψάλλεται αντί Θεοτοκίου το προεόρτιον απολυτίκιον ή το της εορτής. Εάν δε τύχει εν Κυριακή θεομητορική εορτή ή απόδοσης δεσποτικής ή θεομητορικής εορτής, ψάλλεται άπαξ το αναστάσιμον απολυτίκιον και δις το της εορτής. Κατά τας δεσποτικάς εορτάς και τας εν καθημερινή θεομητορικάς και τας αποδόσεις, ψάλλεται 3 το απολυτίκιον της εορτής. Κατά τας εν καθημερινή μνήμας Αγίων, ψάλλεται πρώτον το απολυτίκιον του Αγίου, έπειτα δόξα και νυν ομόηχον Θεοτοκίων. Και αν μεν εγένετο είσοδος, ψάλλεται Θεοτοκίον εκ των ψαλωμένων το Σαββάτο εσπέρας, εάν δε δεν εγένετο είσοδος, ψάλλεται Θεοτοκίον ή σταυροθεοτοκίον εκ των εν το τέλη του ορολογίου και της παρακλητικής υπαρχόντων τιούτων κατήχουν διεκάστην ημέραν της εβδομάδος. Εάν ο Άγιος δεν έχει απολυτίκιον, ψάλλεται το της ημέρας της εβδομάδος μετά του αντιστοίχου Θεοτοκίου. Την Παρασκευή ασπέρας όμως και το Σαββάτο πρωί, εάν ο Άγιος δεν έχει δοξαστικόν, ψάλλονται απαραίτητος τα απολυτίκια της ημέρας, Απόστολοι μάρτυρας, δόξα μνήστητη Κύριε και νυν μήτηρ Αγία. Κατά τας προεορτίους και μεθεόρτους ημέρας των δεσποτικών και θεομετωρικών εορτών, ψάλλεται το προεόρτιον απολυτίκιον ή το της προλαβούσης εορτής, εάν δε και ο τυχόν Άγιος έχει απολυτίκιον, ψάλλεται πρώτον το του Αγίου και αντί Θεοτοκίου το προεόρτιον ή το της εορτής. Πηγαίνουμε τώρα, φίλες και φίλοι, στην απόλυση του εσπερινού.
Μετά τα πολιτικία, εάν μένει γένετο είσοδος, γίνεται ευθύς η απόλυσης. Εάν δε όχι, λέγεται πρώτον η εκτενής από του ελέησον ημάς ο Θεός μέχρι τέλους και μετά αυτήν γίνεται η απόλυσης. Εις αμφωτέραστας περιπτώσεις η απόλυσης γίνεται ούτως. Ο διάκονος λέγει σοφία, ο αναγνώστης ευλόγησον. Ο ιερεύς όν ευλογητός, ο χορός λέγει αμήν, ο προεστός στερεός Κύριος, ο ιερεύς υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς, ο αναγνώστης την τιμιωτέραν των χερουβίμ, κατά δε την διακινήσιμον εβδομάδα, ανταυτού το φωτίζου. Ο ιερεύς έπειτα λέγει δόξα σε Χριστέ ο Θεός, ο αναγνώστης δόξα και νυν 3 φορές Κύριε ελέησον ευλόγησον και έπειτα ο ιερεύς την ευχήν της Μεγάλης Απολύσεως και το διευχών. Εάν όμως εγένετο ορτοκλασία, αντί του σοφία, όν ευλογητός, λέγει ο διάκονος του Κυρίου δεηθόμεν. Ο δε ιερεύς, ευλογία Κυρίου και έλεος και τα λοιπά. Έπειτα το στερεός Κύριος ο Θεός και τα λοιπά ως ανωτέρω. Εάν όμως τελείται αγρυπνία, μετά το ευλογία Κυρίου δεν γίνεται απόλυσης, αλλά τίθεται ανάγνωσης, μεθύν ευθύς άρχεται όρθρος. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο, το έκτο μέρος αυτής της αναφοράς που κάνουμε στο τυπικό της πατρόας εκκλησιαστικής βυζαντινής μουσικής έφτασε στο τέλος της. Ήταν η εκπομπή Ψαλτήρων Τερπνών με τον πρωτοψάλτη και καθηγητή βυζαντινής μουσικής Πέτρο Νικήτα. Να είστε καλά, η Παναγία μαζί σας. Ψαλτήριων Τερπνών. Το ύφος, το ήθος και ο ήχος. Χρώματα τέχνης απαράμιλης, διάκονοι αναλογίου εκλεκτοί, πνοές ενετικές, φωνές που ουρανοδρομούν. Ψαλτήριων Τερπνών, μια εκπομπή για την μουσική των αγγέλων, την θεόσδοτη βυζαντινή μουσική. Επιμελείται και παρουσιάζει ο πρωτοψάλτης και καθηγητής βυζαντινής μουσικής Πέτρος Νικήτας.